Τι μου λέει? Τι κλάψε τώρα το παιδί μου? Κι εγώ κι εγώ. Τι είναι αγάπη μου? Πάει, θέλει να μου πει κάτι και δεν μπορεί μωρέ. Δεν είναι κλάμα, ναι. Πάει το παιδί μου. Παραπονιέται κάτι εγώ. Μην είναι καθαρά μου καλή. Τάτα. Ναι, εγώ λέει. Τι λέει το παιδί? Τι λέει το παιδί? Εγώ. Ναι. Η συνεργεία μας. Ναι. Τάτα. Τι θα μου πει τώρα? Θα μου πει κάτι θα μου πει. Να ακούσω. Να ακούσω. Τι, Τάτα, πού είναι το παιδί μου? Τι, κουρτάκι. Παπάει πατρούλι του, παπάει πατρούλι του. Πάρε, να ακούω κι εγώ. Ωχ, κάτι μου λέει. Του θεία θέλει να μιλήσει το παιδί μου, μικρούλι μου, να μιλήσει, σιγά. Και θα... Παπάει ο πατρούλι, πατρούλι. Ωραία το παιδί, ωραία το παιδάκι. Κάτι λέει. Φιλίτσα μου, φίλη μου. Τώρα πια. Τώρα θα μαγκρινιάτσαμε, βάλε.